Η ιστορία της Ελευσίνας ξεδιλύγεται μέσα από την έκθεση με τίτλο «Μυστήριο 29 Ελευσίνα, ομό μουσείο», που άνοιξε τις πύλες της την Τρίτη στο Μουσείο Μπενάκη επί της Οδού Πειραιός και θα διαρκέσει έως τις 27 Νοεμβρίου. Η έκθεση είναι ένα εμβληματικό έργο προάγγελος του προγράμματος της 2023 Ελευσής Πολιτιστική Πρωτεύουσα της Ευρώπης και έχει ελεύθερη είσοδο για το κοινό. Η έκθεση αποτελεί μια σπάνια διαδρομή στα μυστήρια και τη μοναδικότητα μιας πόλης διαχρονικού σημείου αναφοράς όλης της ελληνικής ιστορίας. Ομιλούντα πορτρέτα, φωτογραφικά ντοκουμέντα Ελλήνων και διεθνών καλλιτεχνών, λιθογραφίες, σπάνια εκθέματα συλλεκτών και πολύτιμα μουσιακά αντικείμενα, κάποια από τα οποία παρουσιάζονται για πρώτη φορά στο κοινό. Την έκθεση εγγενίασε ο Νικόλας Γιατρομανολάκης, υφυπουργός πολιτισμού και αθλητισμού, αρμόδιος για θέματα σύγχρονου πολιτισμού, ο οποίος τόνισε τη σπουδαιότητα του έργου της πολιτιστικής πρωτεύουσας της Ευρώπης για την Ελλάδα αλλά και τον κόσμο. Η λέξη που έρχεται νομίζω στο μυαλό όλων όταν ακούμε για την Ελευσίνα είναι η λέξη μυστήριο. Η Ελευσίνα παραμένει μυστήριο και ώρες-ώρες και η πολιτιστική πρωτεύουσα παραμένει μυστήριο. Όμως είναι ένα μυστήριο το οποίο ελπίζουμε ότι σιγά-σιγά θα αρχίσει να αποκαλύπτεται. Και ο σκοπός, αν θέλετε, νομίζω και αυτής της έκθεσης ή ένα από τα κομμάτια αυτής της έκθεσης είναι ακριβώς να βοηθήσει όλους, τουλάχιστον εμάς για αρχή, γιατί μετά θα περιμένουμε και τους ξένους επισκέπτες μας, αλλά εμάς που είμαστε εδώ στην Αθήνα, να κάνουμε αυτή τη διαδρομή που αποτυπώνεται και στο σύμβολο, στο λογότυπο της πολιτιστικής πρωτεύουσας, αυτή είναι ακριβώς εδώ τη διαδρομή, την Ιερά Οδό. Εξερευνώντας το παρόν και το παρελθόν της Ελευσίνας, αυτό που σχηματικά αποκαλείται το DNA ή το συλλογικό υποσυνείδητο του τόπου, το Μυστήριο 29 Ελευσίνα Ομό Μουσείο, υπό την επιμέλεια της αρχιτέκτονος μουσιολόγου Ερατός Κουτσουδάκη, επιχειρεί να ερμηνεύσει την πόλη ως έκθεμα, προσκαλώντας το κοινό σε μια διαδρομή στον πυρήνα της ύπαρξής της. Από την αρχαιότητα και τους νεότερους χρόνους, στην παράδοση και την εσωτερική μετανάστευση, την προσφυγιά, τη βιομηχανική ανάπτυξη, την πολύπαθη εργασιακή πραγματικότητα, τη σχέση της πόλης με τις τέχνες και τον Εσχύλο, του οποίου είναι γενέτειρα, στους ανθρώπους αλλά και τις κοινότητες που τη συνθέτουν. Σας καλωσορίζουμε όντως στο Μυστήριο 29. Τα μυστήρια, όπως ίσως γνωρίζετε, οι περισσότεροι από εσάς, είναι η σειρά των έργων που συνθέτουν το συνολικό πρόγραμμα της πολιτιστικής πρωτεύουσας, Ελευσής πολιτιστική πρωτεύουσα της Ευρώπης. Έχει μια σημασία αυτό. Έχει μεγάλη σημασία καταρχήν για την Ελλάδα. Έχει μεγάλη σημασία για την Αττική και την Αθήνα και ελπίζουμε και για την Ευρώπη με κάποιον τρόπο. Μερικά μυστήρια δεν αποκαλύπτονται μόνο μιας. Η Ελευσίνα κρατάει πάντα κάτι κρυφό για αυτούς που θα την επισκεφθούν ξανά. Ο Δήμαρχος Ελευσίνας Αργύρης Οικονόμου χαρακτήρισε την Ελευσίνα πόλη της μνήμης. Γιατί η Ελευσίνα είναι η πόλη της μνήμης και μέσα από αυτούς τους ανθρώπους, από αυτή τη μεγάλη και καθολική προσπάθεια όλων των χρόνων, μπόρεσαν η Ελευσίνα να γίνει πολιτιστική πρωτεύουσα και μπορεί να γίνει και άλλα πολλά. Σε όλο αυτό το χρονικό διάστημα περάσαμε δύσκολα και οφείλω να πω ότι περνάμε ακόμα δύσκολα. Γιατί πρέπει να παντρέψουμε τον πολιτισμό με την κοινωνία. Γιατί μέσα στις δυσκολίες πρέπει να στείλουμε ηχηρά μηνύματα. Χαιρετισμό απίφθηναν ο επιστημονικός διευθυντής του Μουσείου Μπενάκη Γιώργης Μαγκίνης, ο Θεοφιλέστατος Άγιος Επίσκοπος Ελευσίνας Δωρόθεος και η πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου της 2023 Ελευσής Πολιτιστική Πρωτεύουσα της Ευρώπης, Δέσποινα Γερουλάνου. Η Ελευσίνα έχει ξεκινήσει δυναμικά, η πολιτιστική πρωτεύουσα, και μέσα σε 2 επόμενους μήνες θα γίνει πια η Ελευσίνα πολιτιστική πρωτεύουσα της Ευρώπης. Στην έκθεση παρέστησαν επίσης εκπρόσωποι από το χώρο των οικαστικών, των τεχνών και της πολιτικής, θεσμικοί φορείς και περισσότεροι από 550 επισκέπτες.